compétition d'athlètes en modalité réelle. Il se joue à l'échec multiplayer quatrième concours. Shukran. Please hold on. The train is ready to depart to D gates. Passengers are reminded that boarding gate information will be posted 90 minutes prior to flight departure. Please consult the flight information screens in the concourse. Thank you. Το θέμα, ναι. Ναι. Μάσκα για τον ύπνο. Earplugs. Οκ. Και τι άλλο έχει μέσα? Κρεμούλες. Κρεμούλες. Για φαγητό. Κρέμα. Ναι. Ωραία, πολύ ωραία. Τι κάνεις τώρα, Ηλέκτρα? Συμμετείω το φορητοζά. Τι? Για να είμαι φρέσκη για την πτήση. Α, καλά κάνεις. Και έχουμε και ωραία κρέμα. Το χέρι. Τα σπυράκια είναι? Γεννητά τους. Α, γεννητά τους. Τι τον βάζει από κάπου. Έτσι δεν βλέπεις όμως. Είναι μάσκα ύπνου. Α, γι' αυτό. Κύριε, αυτό φτάνει την κυβέρνηση σας, μιλάει η κυβέρνηση, ονομάζομαι Νικολέτα Πέτρογλου. Μαζί με τον συνάδελφό μου, τον κύριο Παπαδημητρόπουλο, Αποστόλη, το υπόλοιπο του πληρώματος και της ΕΤΖΕΝ, σας καλωσορίζουμε στην πτήση μας 959 για την Αθήνα. Στα μπαριάς μας είμαστε πλήρως έτοιμοι. Υπάρχει ένας περιορισμός από τις αναχωρήσεις του Ντουμπάι λόγω αυτής της ώρας. Αυτή την ώρα δεν κλείνουμε τον έναν διάδρομο και υπάρχει μόνο ένας για απογείωση. Δεν είμαι εγώ influencer. Ναι, τι τρως? Τυρί.
Σ' αρέσει? Πολύ. Τι τρως? Χούμους? Χαμά. Χούμους. Δεν ξέρω. Πολύ ωραία. Δεν μου αρέσει το βίντεο. Τι τρως τώρα? Κοτόπουλο με πρόκολλο. Κοτόπουλο λεμονάτο? Με λεμόνι δηλαδή. Με λεμόνι. Α, ωραία. Ηλέκτρα, ποιο είναι το γλυκό σας? Αυτό. Τι καφέ έχετε? Καπουτσίνο. Το γλυκό σ' αρέσει? Σου αρέσει? Φάει. Ε? Δεν το έχω φάει. Περιμένω. Σου άρεσε το cheesecake? Το cheesecake σου άρεσε? Εξαιρετικό. Πάμε στον κύριο... Παρελιάρο. Στον κύριο Παγκράτη. Για πες μας τι φάγαμε, αλήθεια, γεύασε το. Τι φάγαμε? Μην το δω στο YouTube αυτό, στο σφάξι. Μου λέει cheesecake με σμέουρα. Cheesecake με σμέουρα. Ναι, Πολύ ωραία. δεν ξέρω. Ωραία. Το παπαράτσι. Ηλέκτρα, πιαστήκατε, ε?